είμαστε και πάλι, φίλοι μου. Σας καλησπερίζω από το κανάλι Just Physics. Είμαι ο Θεοχάρης, όπως γνωρίζετε, και ξεκινήσαμε να κάνουμε ένα ψαρεματάκι με τον αδελφό μου και τον ανεψιό μου για το ψάρεμα της μουρμούρας. Θα επικεντρωθούμε στο ψάρεμα της μουρμούρας. Διαφορετικά θα δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε αν δεν πιάσουμε μουρμούρες. Το κέντρο μας είναι να στοχεύσουμε τις μουρμούρες. Θα πάρουμε το αγαπημένο δόλωμα, όπως γνωρίζετε, και αν δεν γνωρίζετε, κατ' εμέ είναι το μακαρόνι, και ύστερα ο κροβάτης και τα υπόλοιπα, και θα πάμε σε ένα σημείο που πάω κάθε χρόνο σχεδόν και αναζητώ αυτή την εποχή τις μουρμούρες. Για πάμε, θα μας περιμένουν εκεί οι μουρμούρες, για να δούμε. Ωραία, ο καιρός είναι καλός καιρός για ψάρεμα, έχει άνεμο σχετικά, γύρω στα 4 μποφόρ είδα ότι έχει, 24 χιλιόμετρα ταχύτητα. Αυτό πιστεύω για μένα είναι ό,τι καλύτερο, να έχει και λίγο ανακατοσούρα μέσα. Για πάμε να δούμε. Έχω δίκιο και σε αυτό. Θα δείξει στην πράξη. Φτάνουμε, φίλοι μου, στο προορισμό μας και ο καιρός είναι πολύ ωραίος. Έχει βέβαια το αεράκι του, αλλά δεν μας χαλάει καθόλου αυτό. Η θάλασσα δουλεύει πολύ ωραία. Για να βγούμε λίγο να τη δούμε καλύτερα. Το βίντεο που κάνει η θάλασσα. Τέλεια. Εδώ είμαστε, φίλοι. Δείτε λίγο και τον καιρό. Πολύ ωραίος καιρός. Πάμε να ξεφορτώσουμε. Για να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Τα νερά είναι αρκετά τραβηγμένα, αλλά η θάλασσα δουλεύει πολύ καλά. Εδώ είναι το μακαρουνάκι μας και ήμασταν τυχεροί, βρήκαμε και κόκκινο άγριο, αλλά δεν είναι πολύ ζωντανό, αλλά σε ελπίσουμε ότι θα έχουμε επιτυχία, έστω λίγο. Το βλέπετε, λίγο κουνιέται, δεν είναι ψόφιο. Ωραία, οπότε πάμε να δολώσουμε. Στο πάνω το αγκέστρι θα βάλουμε το κόκκινο. Και επίσης και στο κάτω θα βάλουμε το κόκκινο. Και στο άλλο θα βάλουμε μακαρόνι. Έτσι κουβωνευόμαστε τα δολώματα, όπως βλέπετε. Βλέπετε τι μεγάλα κομμάτια βάζουμε για να έχουμε πιο πολύ επιτυχία. Άτε τα δολώματά μας. Πάμε να κάνουμε την πρώτη μας βολή.
Παίρνουμε τα μπόσκα καλά. Ωραία. Ανοίγουμε λίγο φρένα. Ωραία. Πάμε να ετοιμάσουμε το άλλο μασκαλά. Αυτό εδώ. Πω, το πέταξε κάτω. Αλλά δεν ξέρω αν έχει ψάρι πάνω. Δεν παίρνω κεφάλια. Πω. Τι χτύπημα ήταν αυτό το πράγμα. Πω. Απίστευτο τσίμπημα. Απίστευτο. Πω. Δεν το κατάπιε. Τα δολώματα είναι πάνω όπως βλέπετε. Πού το χτύπησε άραγες? Α, μπροστά το χτύπησε, στη μύτη. Στη μύτη μπροστά. Πάμε ξανά. Για να του δώσουμε και το μακαρονάκι μας. Έλα, δεν μου το χαλάς τώρα. Το προσπαθήσαμε, το δολώσαμε. Στο άλλο θα μπει κόκκινο. Όπα. Στο άλλο κάτι ψιλοτσιδιές παίρνουμε. Όπα. Ωραίο παπουτσάκι, αδερφέ. Κάτι μου θυμίζει αυτό το παπούτσι. Προσεγμένο είναι. Προσεγμένο είναι. Ζνταρό. Να εδώ, ανεψιό μου ψαράς, ο μεγάλος ήρθε. Ο μπρο του ήρθε να μας χαιρετήσει κατευθείαν κάτω, πηγιά, πάμε να δούμε τι κάνει. Ο Μουρμουράς. Πού είσαι ρε μπρο? Δεν μου λες? Γιατί δεν πήγες στην άλλη παραλία? Στην άλλη παραλία γιατί δεν πήγες? Εδώ μπρο, αδερφό. Καλά, πήρα πριν ένα χτύπημα, το πέταξε γύρω κάτω. Ναι, τραβάω, δεν πιάστηκε τα τιμό. Αυτός ο καιρός είναι για σαργούς, γι' αυτό έλεγε άλλος να τα κοινωνιά. Κατάλαβες, έτσι εδώ καιρό που έχει. Αυτός είναι και για σαργούς, βλέπεις. Έχει αερακύμα, αλλά δεν φυσάει. Ναι. Τώρα τσιμπάει. Τι κάνεις, πήρες και το κόκκινο? Εντάξει.
Εδώ πάνω το ψάρι. Πάλι τσιμπούσε, έλα. Α, πάνω. Μουρμούρα θα είναι. Κοίτα. Βγάζω ρε, τραβάει η κάμερα. Ναι ρε. Γι' αυτό είπα πάνε πάρε. Αφού ξέρω έχει ψάρια. Τσίμπησε πριν, καλά. Ωχ, σαργός αδερφέ. Σαργός. Είδες, βγήκαν οι σαργοί, χάρη. Σαργός. Να τους. Τι τσιπούρα, Σαργός, τι τσιπούρα. Σαργός. Πού χτύπησες μακαρόνι? Πάνω είχα μακαρόνι. Τερίμ. Κόφτο. Γι' αυτό πριν έκανε τίναγμα καλό. Γι' αυτό πριν έκανε τίναγμα. Πω, το κατάπιε. Μακαρόνι έχουμε, πάρε, σε είπα, κάνα ακροβάτι. Ναι. Φτάνει. Ναι. Το κατάπιε. Το κατάπιε καλά. Ωρε σαργός. Σαρούκλα. Και αυτό πρέπει να έχει, φίλοι μου. Όχο. Τι πήρα? Κοκάλι. Σαν κοκάλι μοιάζει, ναι. Κοκάλι χτύπησε. Και το κατάπιε καλά. Κάτσε να φέρουμε παγκιστρωτή. Ένα όμορφο κοκάλι. Εδώ πάμε να ετοιμάσουμε. Όπα, πρέπει να πήρα τσιμπιάκι. Δες εδώ τι με κάνει τώρα. Για να πάω να δω. Σήκωσε πολύ. Για να ανάψω καμπανάκια για να φαίνονται ωραία. Μπόμπα. Θα τα αφήσουμε λίγο ακόμα εκείνο για να ετοιμάσουμε το μονάγιστρό μας. Ωραία. Ήρθε και ο μπρο, πήρε και μονοδόλια εισαγωγής, θα βάλουμε και μονοδόλια εισαγωγής. Μια χαρά είμαστε. Μπόμπα. Πήρε και ακροβάτι. Αυτά κάποια είναι ψόφια εδώ μέσα γιατί αυτό τα έδωσε δώρο. Πήρε ένα και ένα τον έκανε δώρο. Τα ψόφια στα πετάξουμε για να μην χαλάσουν και το άλλο. Αυτά είναι 4-5 σκουλίκια, ωραία. Αυτά είναι από το φίλο μας τον Δημήτρη.
Κατάστημα ειδών αλίας, Νέα Πέρα Ποσειδών. Απίστευτα δολώματα έχει το παιδί. Να δεγώσουμε και το κάτω κίστρι με μονοδολάκι εισαγωγής, αξιόπιστο δόλωμα και καλό δόλωμα. Πάμε να κάνουμε τη βολή μας. Χαμηλώσουμε λίγο τα φώτα να μην χτυπάμε μέσα στο νερό. Ο ανεψιός μου ανέσει κοκακολίτσα, καπελάκι, μπουφάν, κάτσε καλά. Έτοιμος για όλη τη νύχτα ετοιμάστηκε το εδώ το παλικάρι μου. Θα πιάσουμε τη σήμερα τίποτα, πώς το βλέπεις το θέμα? Θα πιάσουμε. Θα πιάσουμε λες? Πες ήδη κάτι βγάλαμε, ξεκινήσαμε ωραία, κάναμε ωραίο ξεκίνημα. Τώρα μπρο κάτω πιστεύω θα τα ξεσκίσει, πώς το κόβεις? Ο θείος Στήλες θα τα καταφέρει σήμερα? Θα με κάνει 0-1, πώς το βλέπεις? 0-2. 0-2, ωραία φίλε. Τόσο κάτω το βάζεις το θείο στον άλλο? Γεια σου ρε Ανέστη. Ωραία. Στις λίμνες δεν παίζεσαι, στη θάλασσα έτσι και έτσι. Εντάξει, θα πάμε. Δεν σε πιάνει κανένας. Θα πάμε και στη λίμνη, θα έρθει η ώρα, θα πάμε. Θα ετοιμάσουμε βίντεο. Θες βοήθεια Γιώργο, τίποτα να σε ανοίξω καλάμια να σε βοηθήσω? Έλα. Όλα. Τα άλλα. Σιγά σιγά. Ναι, ναι. Θες τρίσπαστα είναι τώρα τα άλλα? Ωραία. Σε ανοίξω το πορτοκαλί πρώτα, εντάξει? Ή ποιο θες, δεν ξέρω. Αυτά είναι καλάμια. Σαν τα τρίσπαστα δεν έχει. Ειδικά για την άμμο είναι ό,τι καλύτερο. Α, δες το. Έχει μεγάλη διαφορά, να ξέρεις, σαν δόλωμα. Άμα δεις, πρέπει να πήρα τσιπιά εγώ εκεί. Άμα το φωτίσεις Γιώργο, το άλλο το δόλωμα, θα δεις βγάζει πολύ φόσφορο και αίμα έχει πολύ, ενώ ο ακροβάτης δεν το έχει. Δεν έχει πόδια, ναι. Έχει πόδια. Ο ακροβάτης δεν έχει πόδια? Έχει, αλλά μικρά, εσάς 40 ποδαρούσα είναι, πολύ μικρά. Το κόκκινο πήρε ψάρι. Ναι ρε, το κόκκινο πήρα και τσιμπιές και ψάρι. Ενώ είναι ψόφιο, φαντάσου πού να το πάρει ζωντανό ρε Γιούρα. Πω, καλά είναι το καλύτερο δόλωμα λένε. Αφού σε λέω, ο Δημήτρης όταν το έφερνε έφευγε απευθείας γιατί το ανέβαζε story. Μην τρομάξει, έρχεται ένα τσοπανόσκυλο. Να το. Άρχισε να ψυχαλίζει φίλε μου. Φαίνεται νομίζω και στην κάμερα. Λίγο να μαζέψουμε τα πραγματάκια μας. Εδώ. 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 Ναι. Ευχαριστώ σε. Λοιπόν εδώ εξηγήθηκαν σαντουιτσάκι και κοκακόλα. Αδερφός και ανεψιός. Και λέει ξέρει ότι δεν θα πιάσει ψάρια τουλάχιστον να μην είναι πεινασμένος, κατάλαβες. Άντε καλή μας όρεξη αδέρφια. Ένα αργό έβγαλε ο αδερφός μου εδώ μόλις τώρα. Πολύ ωραίος. Στο άγριο. Στο άγριο έφαγε, Είδες ακόμα και πού να το πάρεις ζωντανό, Φλόατ, κάνει δουλειά, τα νερά είναι πολύ σκοτεινά. Κάνει δουλειά το φλόατ. Βοηθάει πολύ. Ναι. Αλλά μου μπέρδεψε λίγο τα παράνομα. Τα έκανε. Ξέρω εγώ ότι μας έκανε δουλειά τώρα, αλλά δεν ξέρω. Σε χτύπησε πάνω, Γιώργο, πώς το κατάλαβα? Πάνω. Χτύπησε, είδες, σε λέω, και άμα έχει κύμα δεν πειράζει. Αυτό άμα τσιμπάει φαίνεται, να ξέρεις. Έπαιζε
πολύ. Καλά Γιώργο. Έλα σε δώσω, περίμενε. Έλα το πάρεις. Εδώ Παπαγιστράτη, κράτα λίγο. Ναι. Τα παράτησα όλα μέχρι και το σάντουιτς, εδώ με το σάντουιτς έτρεχα. Ο μπρο έπιασε ψάρια. Περίμενε. Πάνω χτύπησε. Πάνω πιάστηκε. Έτσι. Τυχερό ήσουν. Πάνω. Πρόσεχε μη σφιχτά κρατώ, έχω αγκάθια ώρα, ξέρεις πάνω. Έχει αγκάθια. Το δουλειά μας έκανε. Και εδώ πως πιάστηκε. Είδες πονηρά έφαγε. Ναι ρε, πονηρό. Τσιμπούσε τα άφηνε, τσιμπούσε τα άφηνε. Τσιμπούσε τα άφηνε. Ναι. Ωραίος άργος. Εδώ πρέπει να έχουμε ψάρι, φίλοι μου. Και πρέπει να είναι και καλό ψάρι. Έρχεται βαριά. Ναι, είναι καλό ψάρι. Τόσα είναι 2 μουρμούρες. Θα φανεί τώρα. Όχι. Μικρό ήταν, γιατί έρχονταν τόσο βαριά. Δεν ξέρω γιατί έρχονταν τόσο βαριά. Κακαρελάκι. Κακαρέλος. Κατάπιε όλο. Καρελάκι ωραίο. Πήραμε και εδώ ένα χτύπημα, όλα μαζί τσιμπάνε τώρα, δεν ξέρω τι γίνεται. Να το πάρουμε. Όπα. Πρέπει να έχουμε το ψαράκι. Στην αρχή ένιωσα ένα βάρος. Νικήσα να παίρνω παιδιά. Μικρό πρέπει να είναι. Πολύ μικρό δεν το λες. Σαργουδάκι. Και έφαγε. Πάλι στο άγριο έφαγε. Τι έγινε? Τι έβγαλε? Μουρμούρα χτύπησε. Το φλουάρ τελικά κάνει δουλειά, Ναι, δεύτερο ρε. ψάρι στο φλουάρ. Δεύτερο ψάρι, τι είπα. Στο φλουάρ έκανε μας έσωσε το φλουάρ. Ουλανουράκι. Στο φλουάρ, γιατί τα νερά είναι σκοτεινά, μαύρα. Κοίτα πως βγάζει λέπια αμέσως, Στην ακροβάτη έφαγε, κοίτα εδώ. Ναι ρε. Το κατάφυγε. Αυτό που το λέω ψάρι έχει. Όχι λέει, δεν έχει. Λέει, εγώ το λέω ψάρι έχει. Και τι Κάτσε, είπε, κάτσε, έχω έχει? απαγκιστρати, κάτσε. Μην το χαλάς το πράγμα. Φτιάξε εσύ αυτό. Φτιάξε εσύ. Άιτε. Και να γιατί το σου κάτω. Εκείνο το έβγαλα ρε, έπεσε. Τι έφαγες εσύ σήμερα? Το φόρασα του γυμνομίου.
μπερδεύεσαι. Και όντως την τούχνει. Δεν Ξεμπέρδεψες. Γιατί τι έχει. Ήρθα να φέρουμε τσιλιά. Σαν να κατεβάζει. Λίγο χτυπιέται. Κάνουμε λίγο υπομονή. Για να το πάρουμε λίγο στο χέρι. Για να δούμε τι γίνεται. Κάτι σαν να έχει πάνω. Όπα. Ένα υπέροχο μελανούρι. Έκανε το float δουλειά δηλαδή. Πήραμε ένα πολύ ωραίο μελανούρι. Πω που το κατάφυγε όλο. Μελανούρι! Κάνει δουλειά πάλι. Και εγώ έβαλα φλόατ και έπιασα μελανούρι μεγάλο. Είδες, δεν σε είπε. Να, τέτοιο έπιασα και εγώ. Μπορεί λίγο πιο μεγάλο. Μια χαρά. Ναι. Δεν σε είπε βάλει φλόατ. Πω, κάτι αγκάθια έχει τότε. Τσιμπάει αυτό. Το φλόατ κάνει δουλειά, μας έσωσε. Θα σώσει τη βραδιά το φλόατ. Ακροβάτης εδώ ατφιτσάει. Πω, το κατάπιε καλά το κατάπιε. Ξέρεις πως τσιμπάνε ρε. Έχαρη. Τα τσιρόνια πως τσιμπάνε. Ναι, άστε και πως τη δύναμη Έτσι. Τώρα ναι, τι τον έχεις να βγάζεις τα ψάρια. Πάμε, συνεχίζουμε δυνατά παιδιά. Χωρίς φλόατ δεν κάνει. Εδώ οι ψαράδες οι δύο. Έκανε καλό χτυπηματάκι. Για να αφήσουμε λίγο το παράμονο στο εδώ. Όπα. Εδώ πρέπει να είναι πάνω το ψάρι λογικά. Βιαστήκαμε. Να είναι πάνω. Κάτι φαίνεται να έχει πάνω. Μελανούρι πάλι.
Και ωραίο μελανουράκι. Απλά δεν τραβάει πολύ και δεν καταλαβαίνω τι είναι. Μελανούρις. Στο κάτω τρώνε πιο καλά. Ωραίο μελανουράκι. Φλόατ θέλανε τα άτομα. Ω, σαργός. Σαργός ήταν. Και εγώ λέω να παίρνει τόσα κεφάλια. Γίνεται. Σαργός. Να τους. Ένας ωραίος σαργός. Και το δόλωμα ήταν το χαλασμένο που το σημάζεψε. Όπα. Και εδώ παίρνω τσιμπιά. Πάνω προτιμάμε εδώ. Το πήραμε ή το χάσαμε εδώ? Μπα, εδώ πρέπει να το χάσαμε. Δεν μπορεί να έχει ψάρι εδώ. Βιαστήκαμε εδώ. Έκανε καλό χτύπημα. Ναι, το χάσαμε. Πάμε να πάει και στρώσουμε εδώ έναν υπέροχο σαργό. Τι είναι αυτό που ξεκινήσει, ναι. Α, μελανούρι τέρα, αυτό είναι. Και εγώ λέω αυτός τι πήγε εκεί μπροστά ρε. Αυτό είναι μελανούρι. Είδες τι μεγάλα είναι, τα μελανούρια τα καλά. Και κάνει καλά κεφάλια ρε. Κάτσε πέ. Πολύ ωραίο κομμάτι. Μόλις βγήκε και αυτό. Εδώ σαν να παίρνω χτυπήματα. Εδώ πήρα μια τσιμπιά. Καλό χτύπημα έκανα, αλλά σταμάτησε.